Καλησπέρα, είμαι ο Δημήτρης Πετσούκης. Είμαι σχεδόν γέννημα Φρέμα και Σαριανής και λέω σχεδόν γιατί γεννήθηκα στο Βύρωνα. Στα 3 μου χρόνια περίπου μετακόμισα στη Κεσαριανή. Άρχισα να ασχολούμαι από το 1984 με τη σύνδεση μουσικής και γενικά με το beatmaking. Ίδρυσα το 1987 τους FFC, που κρατήσα μέχρι το 2005 και έκτοτε έχω κάνει κάποια άλλα σχήματα, κάποια άλλα projects και συν τους δικούς μου solo δίσκους. Πρώτα ήρθα σε επαφή με το breakdance, μετά κατάλαβα με το breakdance ποια μουσική συνοδεύει αυτό το χορό και σιγά σιγά αποφάσισα πέρα από το χορό να βγω μέσα σε αυτό το είδος της μουσικής. Τα πρώτα μέσα που χρησιμοποίησα για να βγάλω μουσική ήταν στην αρχή ένα μικρό αρμονιάκι που είχα πάρει, το οποίο είχε μερικούς ήχους μέσα και προσπαθούσα να καταλάβω ακριβώς πώς πατάω τις νότες, τι ακριβώς γίνεται, αλλά πραγματικά όταν άρχισα να κάνω beat λίγο πιο ουσιαστικά πήρα μια drum machine γύρω στο 84 και από εκεί ουσιαστικά ξεκίνησα και σιγά σιγά με τον καιρό πήρα ένα Yamaha PSR, ένα αρμόνιο δηλαδή, και στα πρώτα μου κομμάτια όταν πήγα στο στούντιο χρησιμοποιούσα τόσο το αρμόνιο όσο και την drum machine, συγχρονιζόντουσαν μαζί με το MIDI και τα πρώτα μου κομμάτια πριν πάρω sampler τα έκανα έτσι. Ο εξοπλισμός που χρησιμοποίησα για τις δουλειές μου άλλαζε από δίσκο σε δίσκο, από χρονιά σε χρονιά. Ξεκινώντας έκανα τα πρώτα μου βήματα με μια drum machine. Έτσι έβγαλα το πρώτο μου δίσκο, το Σκληρή Γερή, το 1993, χρησιμοποιώντας σχεδόν αποκλειστικά μια drum machine RX-7 της Yamaha. Μετά στο style διάσταση, τόσο το style διάσταση όσο και το απειλή, το βγάλα με ένα sampler Sequential 440, που είναι ένα εφάμιλο sampler του SP 1200 της εποχής. Περνώντας τα χρόνια, στον επόμενο δίσκο χρησιμοποίησα ένα Ensoniq EPS 16+. Μετά πήρα ένα Akai S2000, το οποίο για πρώτη φορά μπήκα και στη λογική του software χρησιμοποιώντας sequencer το Cubase. Το Cubase το κράτησα για λίγο καιρό, γιατί μάλλον προτιμούσα να πατάω κουμπάκια παρά να πατάω το ποντίκι στον υπολογιστή. Μετά από αυτό πήρα ένα RM1X της Yamaha, μετά ένα RS7000 πάλι της Yamaha και το τελευταίο μου απόκτημα από μέσα παραγωγής είναι ένα Ace RX Pro της Ensoniq και για να τα ηχογραφώ όλα αυτά, επειδή δεν ήθελα να τα ηχογραφώ σε έναν υπολογιστή, πήρα της Boss ένα BR1200, το οποίο το χρησιμοποιώ ως κονσόλα και ως ένα μέσο στο οποίο ηχογραφώ τόσο τη μουσική από τα samplers και επίσης σε αυτό ηχογραφώ και τα φυσικά όργανα σε όποιο κομμάτι χρειαστεί. Έχω ακούσει τρομερές δουλειές να γίνονται με απλώς ένα μικρό sampler και έχω δει και μεγάλες δουλειές που γίνονται από ένα ολόκληρο στούντιο με 1002 μηχανήματα να είναι εντελώς αδιάφορες. Επομένως, νομίζω ότι τη μουσική τη βγάζει ο άνθρωπος και ο εξοπλισμός πρέπει να έχει τα βασικά για να βοηθηθεί να το κάνει. Τα drums, αυτό που θέλω είναι ο ήχος να είναι αυτός εισαγωγικά που λέμε ο βρώμικος ήχος. Τον ήχο των drums που είχαν τα αρχικοσυγκροτήματα των 90s, ο ψηφιακός ήχος, ο πολύ καθαρός, δεν μου κάνει, και από μουσική και λούπες προτιμώ να χρησιμοποιώ λούπες από κινηματογραφικές ταινίες. Η μουσική μου να είναι πολύ κινηματογραφική ώστε να έχει ένα background και να δημιουργεί ένα συναίσθημα που να πέφτει πάνω και να αρμόζει στο τι λέει ο στίχος, ώστε να βγαίνει ένα γενικό συναίσθημα που να εντείνει αυτό που θέλει να πει ο στίχος. Μεγάλωσα με τον ήχο που είχε το βινίλιο και σαφώς τον αναλογικό ήχο τον θεωρώ πιο ζεστό, πιο γεμάτο και εισαγωγικά πιο ανθρώπινο από το ψηφιακό, το ψυχρό αυτό που βγάζει και ένα μεταλλικό ήχο που δεν μ' αρέσει. Επομένως είμαι 100% του αναλογικού ήχου, το οποίο όμως είναι πολύ δύσκολο να το πετύχει στις μέρες μας, γιατί
Έτσι κι αλλιώς, ό,τι και να κάνουμε θα περάσει μέσα από τον υπολογιστή σε κάποια στιγμή για να το γράψουμε και θα πάρει ένα ψηφιακό ηχόχρωμα. Το θέμα είναι να χρησιμοποιείς μηχανήματα τα οποία είναι πολύ κοντά στο αναλογικό ήχο, ώστε στο τελικό αποτέλεσμα να μην ξεφεύγεις πολύ από αυτό. Πιστεύω ότι ο ρόλος της μίξης σε μια παραγωγή είναι πάρα πολύ σημαντικός, δηλαδή όταν φτιάχνετε ένα κομμάτι, τα δύο βασικά στάδια είναι να φτιάξεις το κομμάτι και άλλο τόσο βαρύτητα πρέπει να δώσεις στη μίξη. Δηλαδή μια μίξη μπορεί να καταστρέψει ένα κομμάτι και μια μίξη μπορεί να το αναδείξει. Σε όλα αυτά τα χρόνια έχω κάνει κάποιες συνεργασίες, τόσο με άτομα του χώρου του hip hop, όσο και λίγο έξω από αυτό. Με τον Πορτοκάλογλου που είχα κάνει remix σε ένα κομμάτι του, είχαν έρθει στο στούντιο ένας επαγγελματίας κλαρινιτζής, μια κοπέλα που ήταν επαγγελματίας από την εθνική λυρική σκηνή, επαγγελματίες κιθαρίστες και για μένα αυτό ήταν πολύ σημαντικό γιατί ήταν η πρώτη φορά που δούλεψα με ανθρώπους που βγάζουν μουσική με εντελώς διαφορετικό τρόπο. Ήταν πολύ ενδιαφέρον να τους βλέπω πώς δουλεύουν και ήταν πολύ ενδιαφέρον να το πάρω αυτό το πράγμα και να το βάλω μέσα στο δικό μου ηχητικό αποτέλεσμα. Το beatmaking για μένα είναι αυτό που θεωρώ ότι θα κάνω και τα βαθιά γεράματα που λένε. Σαν επάγγελμα το θεωρώ και δεν το θεωρώ. Δηλαδή πιστεύω ότι όταν κάνεις αυτό το πράγμα πρέπει να δώσεις πάρα πολύ ελεύθερο χρόνο σε αυτό ή τον χρόνο σου γενικά για να γίνεις καλός. Δεν νομίζω ότι μπορείς να ζήσεις από αυτό, πρέπει να κάνεις και άλλα πράγματα ταυτόχρονα, είτε έχουν σχέση με τη μουσική είτε είναι κάτι πέρα από αυτό. Πιστεύω ότι πέρα από το hip hop για έναν μουσικό παραγωγό που ασχολείται με το είδος είναι πολύ σημαντικό να έχει και ακούσματα πέρα από το hip hop. Και πολλές φορές είναι σημαντικό να ακούς πολύ λιγότερο hip hop και πολύ περισσότερο άλλα πράγματα ώστε να μην επηρεάζεσαι στο στυλ παραγωγής από τους υπόλοιπους.